Ολοκαίνουργια παραλαβή, ένα εξαιρετικό grande φόρεμα, minimal και πολύ διαχρονικό. Λοιπόν, κορίτσια, το συγκεκριμένο φόρεμα είχε νούμερα, αλλά έχω επιλέξει να φέρω μόνο το large, extra large που θα δείτε πάνω στο ταπελάκι, γιατί έχει στήθος 1 και η περιφέρειά του είναι 1,50. Αριστερά-δεξιά τσέπες, το μπροστινό μέρος πέφτει λίγο πιο ανοιχτό μέχρι κάτω, εγώ το έχω κλείσει με μία καρφιτσούλα. Είναι cotton με λινό και silk, είναι φανταστικό το ρούχο, ιδιαίτερο για τα κορίτσια που θέλετε να κάνετε μία εμφάνιση ιδιαίτερη αλλά και πρωινή, και στις διακοπές επέλεξε να το κρατήσει με μία ωραία ψάφινη τσάντα. Τα κοσμήματα από τη συλλογή της Justine, ένα κολλιέ διπλό, πάει μαζί δηλαδή, το σκουλαρίκι μου το υπέροχο και φυσικά το υπέροχο βραχιόλι μου που τα φοράω σαν μανσέτες. Φοβερό το φόρεμα, σας το δείχνω για λίγο για να μπορέσετε να το δείτε, κάντε το δικό σας τώρα, είναι περιορισμένα κομμάτια και είναι new collection.